Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο μαζί με τον φίλο μου τον Θανάση θα παίξουμε το event, το νέο, και θα κάνουμε ένα διαγωνισμό ποιος θα τύχει τα καλύτερα brain rots. Ναι, και τώρα αρχίζουμε. Πάμε. Πήρα εγώ καλύτερο fishing rod. Ωραία, και πάμε. Ψαρεύω για να δω τι θα τύχω. Ωραία. Έλα, κάτι καλό. Σε παρακαλώ. Bananita dolfinita. Αρχίσαμε το χειρότερο. Να δούμε τι θα τύχεις εσύ. Trulimero trulicina. Έτυχα καλύτερο, νομίζω. Tim cheese. Έτυχα ένα λίγο καλύτερο, επειδή εμένα είναι 150 δευτερόλεπτα, ενώ εσύ είναι 125. Αλλά και οι δύο τύχαμε χάλια. Ωραία, ξαναρίχνω. 1, 2, 3, ρίχνω. Πάμε. Έλα, κάτι καλό. Για να δούμε. Αυτό θα είναι καλύτερο. Το ξέρω, το νιώθω. Extinct Extinct τραλαλέρο. 450 k το δευτερόλεπτο. Trippi troppi troppa Σε trippa. κέρδισα. Εμένα είναι secret κιόλας. Ψάρεψε εσύ πρώτος. Να δούμε τι θα τύχεις. Ψάρεψε πρώτος. Αν σου τύχει. Trippi troppi. Για να δούμε τι θα τύχω εγώ. Ωραίο ορκαλέντον. Ωραία, έλα. Έπιασα κάτι. Πάρε τον gangster φουτέρα για index. Tralalelo tralala. Έτυχα Gangster καλύτερο, footer. αλλά και αυτό χάλια είναι. Τέλος πάντων. Δεν θα τύχουμε, μου φαίνεται τίποτα καλό. Πρέπει να πάρει mutation. Πάμε. Ψαρεύω εγώ. Ψάρεψε κι εσύ. Ωραία. Μα ποιο τώρα το πρόσεξα. Θα το πάρω εγώ. Liri lilla rilla. Μετά θα το πάρω από σένα. Belula Ω, beluga. μπελούλα μπελούγκα! Και δεν το είχα στο index πράσινο τέτοιο. Και είναι και καλό. Δηλαδή καλό εισαγωγικά. Ωραία, στο τέλος του βίντεο θα δανειστώ μερικά brain rots για index. Οκ. Squalanana. Ω, σκαλανάνα, το έχω στο index. Να πάρω λίγο για index το λιριλί. Λαριλά. Ωραία, εμένα ήταν λίγο καλύτερο, δεν ξέρω βασικά. Liri lilla rilla. Ωραία, το παίρνω και το πουλάω, δεν νομίζω να το θέλεις. Να με θα το πουλήσω. Εγώ θα το πουλάγα στη θέση σου, το έχω τύχει 5 φορές και το έχω πουλήσει. Το έχω τύχει και σε gold. Θα το πουλήσω τώρα, όχι ότι δεν θα το πουλήσω. Ναι, το έχω τύχει σε gold. Ωραία. Έλα. Ψάριψε κι εσύ. Extinct Extinct tralalero. τραλαλέρο. Για να πούμε τι θα τύχεις εσύ. Τετρακόσια... Πάρε το χιλιόμετρο υποπόδων για index. Belula beluga. Ποιο? Μπελούγκα. Για gold index. Εγώ το παίρνω. Cacto hippopotamus. Άστο σε μένα. Άστο σε μένα. Πω, πάρ' το εσύ να σου πω. Το μπέλουλα μπελούγκα δεν το έχω σε gold. Να το πάρω για index. Πάρε. Περιμένει λίγο. Τι φάση ρε. Θα το πάρω σε λίγο, ψαρεύω τώρα. Trulimero trulicina. Εντάξει, δεν το είχα για index. Ας το δούμε θετικά. Θα μου ανοίξεις ποτέ? Εγώ έχω ανοιχτά για φίλους. Tralalelo tralala. Δεν ξέρω αν το έχω. Καπουτσίνο ασασίνο, πάω να το πάρω. Θα μου ανοίξεις για φίλους. Cappuccino assassino. Θα μου ανοίξεις για φίλους. Ωραία, δεν είπα στο τρελαλέρο. Ωραία, μη πουλήσεις άλλα, το φέρω για index τώρα. Αν θες πάρε και είσαι από μένα καπουτσίνο ασασίνο για index. Belula beluga. Θέλω και λόγω ορκαλίτες και μπελούγκα μπελούγκα. Μπελούλα μπελούγκα, όχι μπελούγκα μπελούγκα. Κότκα. Ωραία.
Έλα να ψαρέψουμε, πάμε. Ένα λεπτό να πάρω κάποια για index. Μπας και πάρουμε το νέο page. Αποκλείεται, αλλά τέλος πάντων. Los Να orcalitos. τους φέρω. Γιατί χρειάζεσαι ορκαλεντόν, Talpa di ferro. τραλαλεντόν. Τους 5, δεν είναι ανάγκη να τα Talpa βάλεις di όλα. ferro. Θέλεις 23 στα 25. Τέλος πάντων. Ξέρεις κάτι? Έχω 21 από τα... Έχω 21 από τα... Belula beluga. 21. Από τα 195. Α, εγώ έχω 38. Όλη μου η βάση βασικά είναι γεμάτη σχεδόν με τέτοια. Πάρετε το καπουτσίνο σας για να μάθετε. Ωραία, έχουμε ακόμα 8 λεπτά. Trippi troppi Το troppa TM trippa. cheese το έχω κι εγώ, το έχεις και εσύ, μην το πάρεις. Ωραία. Να πουλήσω το τάλιμπα, τη φέρω. Το πήρες αυτό, το έχεις πάρει, μωρέ. Ωραία. Κάνουμε μούμια για να μην πεταχτώ στον αέρα. Α. Ωραία, και αυτό είναι δικό σου. Το μπελούλα μπελούγκα είναι δικό σου. Σου ανήκει. Ούτως ή άλλως. Θα πάρω και μία ορκαλίδα ορκαλά. Στη χαρίζω. Πάρ' την, δεν τη θέλω. Έχω 2. Double. Εγώ ψαρεύω γιατί βαρεύκα. Ωραία. Πάρε και το μπελούλα μπελούγκα. Να πάρω λίγο γερολές και να το στείλετε και άρα λίγο τέλος. Το έχεις. Μου το έχεις ξαναπάρει, περίμενε. Ένα λεπτάκι να ψαρέψω. Tralalita tralala. Ω. Ας γεμίσω από το φύση. Α, κι άλλο ένα για index. Βρέθηκε. Ωραία, για να ψαρέψω. Σου χαρίζω την τραλίτα τραλαλά. Να πούμε τι πατήσεις. Εγώ είχα τραλαλίτα τραλαλά. Orcalero orcala. Εγώ έτυχα καλύτερο, βίνει 850. Πάρε την τραλαλίτα τραλαλά για index. Και στη χαρίζω, πούλα την δηλαδή. Το μπελούλα μπελούγκα το θέλεις ή να το πουλήσω? Ποιο? Το μπελούλα μπελούγκα, το gold. Το θες ή να το πουλήσω? Όχι, πούλα το. Δεν το στείλω. Αντίο. Ήρθαμε. Ωραία, ψαρεύω. Έλα, εσύ βρήκες, εγώ δεν βρήκα. Α, βρήκα. Έλα. Los tralaleritos. Ναι, και εμένα. Tralalita tralala. Τραλαλίτα τραλαλά πάλι, ρε φίλε. Μη σπράσει, ήταν έπρεπε. Ω! Άρα λίγο το γκλόρικο φρούτο τρίλιο. Glorbo frutto Και drillo. μετά θα το πάρω εγώ από σένα. Θα είμαι λίγο στη βάση σου, θα ψαρέψω λίγο στη βάση σου, δεν σε πειράζει. Για όταν έρθω να το πάρω. Σήμερα θα μείνω ορκαλέντο. Ορκαλέντον. Δύσκολο. Bananita dolfinita. Σκουαλανάνα. Glorbo Το frutto drillo. έχω. Για ένταξη. Το τυχαίνει συνέχεια αυτό το πράγμα. Αχ, τόσο. Ενώ τραλαλαρίτε να το πουλήσω. Τι να το κάνεις? Έτσι αλλιώς βγαίνει. Τι είναι ότι... Πούλησα το κλοουνίνο αντί για τον μπανανίτα ντολφινίτα. Είχε 2,4 μοίρια έβγαινε. Σιγά μωρέ. Έχουμε κι άλλα. Θα κλάψουμε τώρα γι' αυτό. Ωραία. Να μου δώσω μια όλα τα λεφτά. Orcalero orcala. Πω, μας έχει σπάσει τον νεύρο τώρα, καλά. Νομίζω εγώ έχω ψαρέψει τα καλύτερα μέχρι τώρα. Βανάση. Τι λες? Άρα παίρνω λέρου, Leru leru leru. Το θέλω για index. Θέλω πολλά πράγματα από τη βάση σου για index. Κάτσε λίγο, έρχομαι. Ωραία, ό,τι δεν έχεις για index, πάρτο. Οκ, το παίρνω. Θα πάρω Los Bombinitos. Los bombinitos. Los Bombinitos. Τι πατήσεις? Tentacolo tecnico. Δεν μπορείς αυτό το κόλλο
Το έχω σε τέτοιο, σε radioactive. Πάρε λίγο το Los Bombinitos που πήρα από σένα. Το Lerule θα πάρω. Lerule. Ω, ήρθε το τέτοιο. Ποιο θα πάρει στο τέλος του βίντεο? Avocadini antilopini. Θα παίρνω τα πουλιά. Ωραία, πάω να πάρω κι εγώ ό,τι δεν έχω από τη βάση σου. Ανεβαίνω επάνω. Εγώ θα έλεγα όσο έχουμε χρόνο για ψάρεμα, να ψαρεύουμε. Γιατί μετά θέλουμε να ψαρέψουμε και δεν θα μπορούμε. Τέλος πάντων. Το sahur. Μην το πωλήσεις, το θέλω για index. Αυτό. Αλλά έχεις νουμπίνι πιτσανίνι για το index ραδιενέργεια. Ναι. Δεν έχω. Squala nana. Εγώ το έχω. Πάρε το σαχούρ. Nubini pizzanini. Γιατί παίρνεις να πήρε πιτσανίνι, τόσο νουμπάκι Avocadini είσαι. antilopini. Εντάξει. Δεν είναι πολλά καλά. Δεν έχω να αυτό. Ωραία, έλα Θανάση, μη τσιρίζεις και έλα να πάρεις το σαχούρ. Εν τω μεταξύ έλα να πάρεις το σαχούρ. Αλλά μου το κρατάει ένα μέταλλο. Ωραία, έχουμε 2 λεπτά για ψάρεμα. Θα σου πάρω μετά τα υπόλοιπα που είναι να πάρω. Γι' αυτό εγώ θα ψαρέψω. Έλα πάμε, ψάρεψε κι εσύ. Πού θα το πάω στο τρίτο όροφο? Ψάρεψε κι εσύ. Θα παίρνω με τα κάρο το σνίτσι. Θα το δούμε αυτά. Belula Ω, beluga. μπελούγκα. Το έχω τύχει 50 φορές. Για μου βάζεις τις βατήχες. Orcalero orcala. Πάλι κέρδισα ρε μπρο. Μια φορά να τύχει εγώ σχίσει καλύτερο δεν παίζει. Έλα ρε μπρο. Trippi troppi Ω, troppa βλακεία trippa. μου τη χέφη. Σίγουρα θα κερδίσεις, έλα. Ψάρεψε λίγο. Δεν έχουμε πολύ χρόνο, ψάρεψε, έχουμε 2 λεπτά. Εγώ έτυχα τρίπι, τρόπι, τρόπα, τρύπα. 176, 175 και εσύ τι θα τύχεις, ψάρεψε. Ψάρεψε. 175 και εμένα. Νουμπίνι πιτσανίνι. Έλα, για να δούμε. Έλα. Δεν έχει τίποτα. Los orcalitos. Κέρδισες. Η πρώτη φορά, συγχαρητήρια. Έχω σπιν να κάνω. Κάτι καλό θα μου τύχει. Το ξέρω. Οπα, τα έχω σπάσει όλα εδώ πέρα. Πω, για λίγο. Δεν θα τύχει ποτέ το Lucky Block σε κανένα, είναι σίγουρο αυτό το πράγμα. Εγώ ξεκαίει. Είναι 30 ευρώ. Είναι να πληρώσεις. Κάτσε λίγο. Το ξέρεις ότι όσο έχει το event της ραδιοενέργειας και αγοράσεις Lucky Block, θα σου βγει Blueberry ραδιοενέργειο Octopusini. Lucky Block. Δηλαδή να είναι πράσινο τέτοιο. Ανάλογα ποιο event έχει. Los orcalitos. Τόσο καλή το κέρδισες. Δεν είναι άλλο από το event. Ναι, ανάλογα από το event. Για παράδειγμα στο Ying Yang είχε Ying Yang. Το ραδιενέργεια έχει μόνο. Ναι, δεν μπορείς να αγοράσεις κανονικό. Και νομίζω κοστίζουν την ίδια τιμή. Tralalita Ο tralala. άχρηστο 100K. Tralalita tralala. Ο ίδιο. Ισοπαλία. Μοιάζει. Πρώτος γύρος ισοπαλία. Ωραία, μπελούλα, μπελούγκες. Αντίος αμίγκος. Τα τελευταία ψάρεμα. Έλα, ψάρεψε γρήγορα, ψάρευω κι εγώ. Δεν προλαβαίνουμε. Πρόλαβα. Κάτι άχρηστο είναι, το βλέπω. Bananita dolfinita. Α, δεν το είχα στο index. Εσύ δεν πρόλαβες, εγώ πρόλαβα ακριβώς. Θέλεις πάνω τα dolfinita για index. Νομίζω τελικά εγώ κέρδισα, εντάξει. Ήταν ακόμα 2K, τα καλύτερα. Ναι, γιατί πήρες το καλύτερό μου ρε μπρο. Νομίζω εντάξει. Λόγο για να... Ρε μπρο, νομίζω ότι εγώ κέρδισα. Γιατί εγώ έτυχα τα καλύτερα. Εσύ τι λες? Έτυχε secret, εντάξει. Secret δεν έτυχα. Βασικά όχι έτυχα κάτι νομίζω. Έτυχε secret. Έτυχα ένα secret. Αλλά ήταν άχρηστο.
Θα το βάλω στο μοντάζ. Και εσύ έτυχες 2 secret. Τα lost... Για index. Ποια κλέβεις με? Λανερίτος, θέλω να πάρω κάποια για το index. Α, και παίρνω κι εγώ το digital. Αυτό το πράγμα τέλος πάντων. Το πληκτρολόγιο. Είναι κολοτέκτικο. Τι είναι αυτό? Guerrino digitale. Καντίνε. Α, ναι! Το τέτοιο, το τέτοιο. Είναι το τέτοιο. Το ξέρεις το τέτοιο. Δεν το έχεις. Α, είναι το ραδιοενεργό. Los trallaleritos. Ανταλλάζουμε brain roots. Ωραία, πάρε και το digital το δικό σου. Περιμένω να πάρω μία για το index. Tentacolo tecnico. Περίμενε, δεν προλαβαίνω εδώ πέρα. La cucaracha. La cucaracha, la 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 la. Extinct trallalero. Extinct trallalero. Ρε, είναι τέλειο η βέβαια αυτό. Los tortus. La cucaracha. Ωραία, πάρε και το digital, το δικό σου, το πληκτρολόγιο Los το tortus. κάτω, είναι δικό σου. Μέχρι στιγμή για το index είναι πολύ σκατά. Ωραία, έλα, πάρε το κάτω το πληκτρολόγιο. Πάρε το πληκτρολόγιο σου μετά. Γιατί μου έφτασε το πληκτρολόγιο. Όχι! Botito auratito. Botito auratito. Ωραία, εντάξει. Δεύτερο. Ωραία, για να βάλω και εγώ τα brain στη θέση τους. Περίμενε. Τώρα πρέπει να βάλω όλα τα brain στη θέση τους. Ωραία, και να δούμε τι έχουμε. Με αυτό πάει σίγουρα στον τρίτο όροφο. Ναι, λείπει άλλο ένα, ποιο λείπει? Θυμάστε τι είχα στον τρίτο όροφο? Είχα το Lost Tortus. Στον τρίτο όροφο. Οκ, το ξαναβάζω. Και μετά ό,τι χωράει στον δεύτερο όροφο. Εδώ το OP μας, μπρένο του κουασαντήλα κροκοντήλα. Εντάξει, δεν είναι και τόσο OP, αλλά είναι το καλύτερο που έχω εγώ. Εντάξει, ο Ανδρέας έχει τέτοιο, έχει το, πώς λέγεται? Τον Εμιλίο και τον Ανδρέα. Δεν ξέρω. Γιατί έχει καλύτερο μπρένο από εμάς. Έχει το τέτοιο, πώς λέγεται, πες το. Έχει εδώ ξέκολα. Ναι, το έστω ξεκολλά. Είναι το λόμαρδος. Ναι. Έχει τύχει 2 συγκρατηλάκι μπλοκ, λένε έχει τύχει ένα το πηγή. Όχι, στο πρώτο του Secret Lucky Block, μου το έχει πει ο Αλέξανδρος, στο πρώτο του Secret Lucky Block έτυχε το Τουγκίνι, στο δεύτερο Pot Hotspot και στο τρίτο Ξέκολα. ναι, στο ξεκολλά. Ένα τα πήγε. Εάν τα πήγαινα κι εγώ έτσι θα είχα ένα Pot Hotspot. Εγώ τα πήγαινα έτσι, θα είχα ένα σπαγγίτι τουαλέτη. Γιατί πόσα Secret Lucky Blocks έχεις ανοίξει? Και αν πήγαινε έτσι, ο Γκάντζαρ, δεν ξέρω τι σχέση έχει, αλλά ναι, θα είχε... Αν ήταν έτσι, ο Γκάντζαρ, που δεν ξέρω τι σχέση έχει, αλλά ναι, θα είχε τύχει 50 φορές το, πώς λέγεται, το La Secret Combination. 50 φορές θα το έχει τύχει αυτό. Δεν ξέρω, αυτό είπα, δεν κολλάει ο Γκάντζαρ, αλλά απλά το είπα. Α, δεν έχω άλλο χώρο. Θανάση, με βαράς μία. Βασικά όχι να με βαρέσεις, να με κάνεις κάτι. Ευχαριστώ. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Τώρα σας χαιρετάμε, γεια. Σε δούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ναι, γεια.